Στο σημείο αυτό θα ανοίξουμε ένα παράθυρο επικοινωνίας και θα συνδεθούμε με τον υποψήφιο βουλευτή για τον νομό Ροδόπης της Ελληνικής Λύσης, τον κύριο Θεόδωρο Τζαβάρα. Καλησπέρα κύριε Τζαβάρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Καταρχήν θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς, να σας γνωρίσουν και οι συντοπίτες σας, αν και προέρχεστε από τον νομό Ροδόπης. Κοιτάξτε, η καταγωγή μου είναι από τους Αγίους Θεοδόρους. Η μητέρα μου ήταν μικρασιάτισσα από το γένος τους πιστικούς. Ήταν οι φανατικοί αυτοί οι χριστιανοί. Μεγάλωσα μέχρι το 69-70, ήμουν στην Κομωτινή, πήγαινα σχολείο. Αργότερα πήγαμε Θεσσαλονίκη. Το 1981 έδωσα εξετάσεις στην πυροσβεστική και το 82 προσλήφθηκα και η πρώτη μου μετάθεση ήταν στην Καβάλα. Το 85 προς 86 πήγαμε μετάθεση πάλι στη Θεσσαλονίκη. Το 1992 για λόγους συνδικαλιστικούς έπρεπε να φύγω από τη Θεσσαλονίκη και πήγα στη Σύρο. Αποστρατεύτηκα από τη Σύρο και το 2018 και μετά ακολούθησα τα παιδιά, γιατί συνήθως παλιά λέγανε από ποιο χωριό είσαι. Ακολούθησα τα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν τελείωσαν. Τώρα του χρόνου τελειώνει και η μικρή μου κόρη στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και κατοικοεδρεύω Θεσσαλονίκη. Επειδή όμως απέκτησα μια μικρή έτσι, επιχείρηση ενοικιαζόμενα στούντιο στη Σύρο, πηγαίνω το καλοκαίρι και εργάζομαι στην επιχείρηση αυτή. Στην Κομωτινή έρχομαι συνέχεια, ειδικά στο χωριό μου που υπέραγα από τους Αγίους Θεόδωρους. Στεναχωριέμαι όταν βλέπω την Ήπειρο να είναι ερημωμένη, να μην μου θυμίζει τίποτα από αυτά τα χωριά που συναντούσα παλιά. Και όχι μόνο στους Αγίους Θεόδωρους, σε όλα τα χωριά που είχα την ευκαιρία να γυρίσω τώρα λόγω της εκλογής. Βλέπω ανθρώπους μεγάλους στην ηλικία, δεν βλέπω νέους, βλέπω κλειστά σχολεία. Αυτό το πράγμα με λυπεί πάρα πολύ. Θα ήθελα έτσι να είναι το χωριό μου όπως ήταν παλιά, να έχει τα κοπάδια του, να έχουν τους νέους, να έχει το σχολείο, να ακούγουν φωνές στο σχολείο. Με λυπεί ολόκληρο χωριό που είχε παλιά 800 άτομα, σήμερα να έχει 4 παιδάκια μόνο και αυτά τα 4 παιδάκια να πάνε στο νέο σιδηροχώρι να κάνουν μάθημα. Με λυπεί αυτό το γεγονός. Κύριε Τζαβάρα, ποιοι είναι οι πρωταρχικοί στόχοι που θέτετε εσείς για την υποψηφιότητά σας? Δηλαδή, ποιοι είναι οι λόγοι οι οποίοι καλείτε έναν ψηφοφόρο να επιλέξει το ψηφοδέλτιο της Ελληνικής Λύσης αφενός και αφετέρου εσάς σαν προσωπική επιλογή? Κοιτάξτε, όπως όλοι οι άνθρωποι ξεκινήσαμε την πολιτική μας, ας το πούμε, διαδρομή, πιστεύοντας σε κάποιο χώρο. Εγώ προσωπικά ξεκίνησα, όπως η μισή Ελλάδα, από το χώρο του Πασόκ. Πίστεψα στον Ανδρέα Παπανδρέου, άλλοι πίστεψαν στον Καραμαλή. Με τα χρόνια που περάσανε, διαπιστώθηκε ότι δυστυχώς τα κόμματα αυτά το μόνο που μας κάνανε είναι να μας καταχρεώσουν. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, αν βρίσκεται εκεί που βρίσκεται οικονομικά, βρίσκεται διότι την κυβερνήσανε 2-3 κόμματα που αυτά τα κόμματα έχουν και την ευθύνη για την κατάντια μας. Σήμερα κυβερνάει ο Μητσοτάκης. Δεν μπορώ να πω ότι ένα κόμμα που κυβέρνησε τον τόπο γύρω στα 20 χρόνια ή ένα άλλο κόμμα, το ΠΑΣΟΚ, το σημερινό ΣΥΡΙΖΑ, γιατί τώρα και ο ΣΥΡΙΖΑ, μπορεί να έχει 4,5 χρόνια στην εξουσία, αλλά έχει τις ευθύνες, διότι τα μέλη του, τα πιο πολλά, είναι από το ΠΑΣΟΚΟΓΕΝΗΣ είναι αυτοί. Αυτοί χρεώσαν την Ελλάδα, η πολιτική τους ουσιαστικά είναι ίδια, ειδικά στην εξωτερική πολιτική δεν διαφέρουν καθόλου αυτά τα κόμματα. Και αν κοιτάξουμε και μελετήσουμε τα προγράμματά τους και οικονομικά, πάλι τα ίδια είναι. Απλώς οι λεξούλες διαφέρουν. Άλλη λέξη χρησιμοποιεί ο ένας, άλλη λέξη ο άλλος. Βασικά όμως είναι το ίδιο. Στα μείζοντα συμφωνούν. Στα ελάσσοντα έχουν τις διαφορές. Κάτι διαφορές που μας κάνουν ίσα-ίσα να φανατιζόμαστε. Αν ρωτήσετε, και εγώ προκαλώ και προσκαλώ κάποιον υποψήφιο από το ΠΑΣΟΚ ή από τη Νέα Δημοκρατία ή και από το ΣΥΡΙΖΑ ακόμα, να μας εξηγούσουν πού ακριβώς διαφωνούν αυτά τα τρία κόμματα. Παράδειγμα, μετά τις εκλογές που θα σχηματίσουν κυβέρνηση, εγώ πιστεύω 99,9% ότι θα σχηματίσουν κυβέρνηση, είτε δικομματική είτε τρικομματική. Στο θέμα το Αιγαίο, ποια είναι η πολιτική τους? Έχουν διαφορά. Στο θέμα της ενέργειας, ποια είναι η πολιτική? Στο θέμα της ακρίβειας, ποια είναι? Δεν έχουν δυστυχώς να μας προβάλλουν τίποτα. Και αν προσέξεις τον πολιτικό τους λόγο, τουλάχιστον το τελευταίο καιρό που έχουμε εκλογές, αναλώνονται σε κάποια ζητήματα που είναι πραγματικά για γέλια, για να μην σας πω και ακλάματα. Τι λένε δηλαδή?
πώς θα συμμαχήσουνε, αν συμμαχήσουνε, αν θα γίνει πρωθυπουργός αυτός, αν δεν γίνει πρωθυπουργός αυτός. Δεν μας λένε όμως, εν πάση περιπτώσει, είτε συμμαχήσουν είτε δεν συμμαχήσουν σε αυτά τα ερωτήματα, στην ακρίβεια ποια λύση έχουνε, στην ενέργεια ποια είναι. Δεν μας λένε τίποτα στην εξωτερική τους πολιτική, ποια είναι αυτό που προτείνουνε. Δεν μας λένε τίποτα άλλο. Και μας κοροϊδεύουν με διάφορες φανφάρες που, εν πάση περιπτώσει, ένας σκεπτόμενος άνθρωπος, ένας σκεπτόμενος Έλληνας, αειδιάζει με αυτό το πράγμα. Δεν είναι τυχαίο που ανέβηκε ο Κασιδιάρης. Αυτοί σπρώξαν τον κόσμο στον Κασιδιάρη. Και αυτοί προσπαθήσαν να τον κόψουν τον Κασιδιάρη, όπως και τον κόψαν. Προς Θεού, δεν είμαι υπέρ του Κασιδιάρη, δεν είμαι με τους φασίστες. Αλλά οδηγούν τον κόσμο προς τον φασισμό. Αυτό με λυπεί. Ο Έλληνας δεν είναι φασίστας. Ούτε είναι κουντικός ο Έλληνας. Είναι διαμαρτυρόμενος, είναι πληγωμένος και θέλει κάποια στιγμή να τιμωρήσει αυτά τα κόμματα. Αν θέλει λοιπόν να τιμωρήσει αυτά τα κόμματα, ας ψηφίσει η Ελληνική Λύση. Η Ελληνική Λύση είναι το μοναδικό κόμμα και δεν σας το λέω τώρα επειδή ανήκω στις τάξεις της Ελληνικής Λύσης. Πιστέψτε με, έχω αρκετή εμπειρία να μπορώ να διακρίνω αν η Ελληνική Λύση είναι σοβαρό κόμμα ή όχι. Η Ελληνική Λύση εδώ και 4 χρόνια έχει πρόγραμμα. Ξεχωριστό για την οικονομία, ξεχωριστό για τη δικαιοσύνη, ξεχωριστό για τη δημόσια διοίκηση, μα παντού έχει προτάσεις και λύσεις. Αν θέλει ο κόσμος, πριν πάει στις κάλπες, ας μπει μέσα στο ίντερνετ και ας κοιτάξει τις θέσεις μας και το πρόγραμμά μας. Είναι λυπηρό να ψηφίζουμε χωρίς πρόγραμμα. Δεν είχαμε την ευκαιρία στα τόσα χρόνια τα μεγάλα κανάλια, που είναι της DGA, τα 6 μεγάλα πανελλήνια κανάλια, να προβάλλουν τις θέσεις μας. Δεν είχαμε την ευκαιρία. Το πόλεμο που δέχτηκε ο πρόεδρος δεν είναι άλλο πράγμα. Ακόμα και σήμερα, ας πούμε, τον πολεμούν τον πρόεδρο. Εμείς είχαμε την ευκαιρία στα τοπικά κανάλια, όπως σε αυτό που με φιλοξενείτε, να πούμε τις θέσεις μας. Ο κόσμος δυστυχώς όμως ακούει το Sky, ακούει το Mega, ακούει τον Αντένα. Αυτά τα κανάλια, τα λεγόμενα πετσοκάναλα. Αυτά τα κανάλια που πήραν χρήμα και παίζουν συγκεκριμένη πολιτική. Ας βγάλει ο κόσμος τις παροπίδες, τις μπλε και τις πράσινες. Εγώ προσωπικά βλέπω τα γυαλιά τα δικά μου είναι μοιοπίας και διάφανα. Δεν έχουν απόκρουση ούτε πράσινη, ούτε κόκκινη, ούτε μπλε. Οι τσίπλες φύγανε εδώ και πολλά χρόνια. Από το 2002, όταν το ΠΑΣΟΚ ήταν 44%, τότε σε έφεγα εγώ από το ΠΑΣΟΚ. Γιατί κατάλαβα ότι μας κοροϊδεύουνε. Δεν έχει καμία σχέση το σημερινό ΠΑΣΟΚ με εκείνο το ΠΑΣΟΚ. Δεν έχει καμία σχέση η Νέα Δημοκρατία του τότε με τη Νέα Δημοκρατία τη σημερινή. Παρακαλώ τους ψηφοφόρους, πριν πάνε να ψηφίσουν, να σκεφτούν λίγο την οικογένειά τους. Να σκουληθούν λιγάκι το τι θα γίνει με την Ελλάδα μας, με τα χωριά μας, με τις πόλεις μας. Μη σκεφτόμαστε ότι ο Βελόπουλος ή η Ελληνική Λύση είναι ακραίοι. Δεν είμαστε ακραίοι. Πιστέψτε με, αν ήταν ακραίο κόμμα, εγώ προσωπικά, σε ό,τι ιερό έχω, δεν θα συμμετείχα καθόλου στο ψηφοδέλτιο αυτό. Οι άνθρωποι που απαρτίζουμε το ψηφοδέλτιό μας είναι επιστήμονες, είναι επαγγελματίες, δεν έχουμε ανάγκη να ζήσουμε. Ψάξτε και βρέστε. Υποψήφιος της Ελληνικής Λύσης έχει εισοδήματα. Δεν είμαστε άνεργοι και δεν ψάχνουμε να βρούμε δουλειά μέσα από την Ελληνική Λύση. Η προσφορά μας είναι ανιδοτηλής, πιστεύω, στον παλμό. Δηλαδή, βάζουμε χρήματα εμείς, δεν παίρνουμε χρήματα. Πιστέψτε με, είναι αλήθεια αυτό το πράγμα που σας λέω. Θέλουμε να βοηθήσουμε τους Έλληνες, απλώς να μας δώσουν το ποσοστό αυτό που θα μπορούμε να το διαχειριστούμε μεθαύριο. Αναφέρατε κάτι πριν που το είχαμε πει και στην κατηδίαν συζήτησή μας, ότι σας ενοχλεί που αναφέρουν το κόμμα της Ελληνικής Λύσης ως ακραίο. Γιατί πιστεύετε ότι προσδίδουν αυτό το χαρακτηρισμό στην Ελληνική Λύση? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα γιατί η Ελληνική Λύση είναι ένα κόμμα που δημιουργήθηκε από τη Βόρεια Ελλάδα, από τη Θεσσαλονίκη, από τον Κυριάκο τον Βελόπουλο. Δεν είναι ένα κόμμα που δημιουργήθηκε από τις τάξεις του Πλούτου, που είναι Βαρδιλογιάννηδες και να μην αναφέρω όλους τους εφοπλιστές, το σύστημα το αθηναϊκό κεντρικό που λέμε. Είναι ένα κόμμα που δεν έχει κάνει συναλλαγές με κανέναν, μα κανέναν καναλάρχη. Ο πρόεδρος μας δεν έχει πάει, αν και έχει προσκληθεί, σε καμία πρεσβεία. Δεν χρωστάμε στην εξουσία τίποτα εμείς. Οπότε πρέπει να μας πολεμήσουν. Και αν δείτε ο τρόπος που πολεμάνε τον πρόεδρό μας, αυτό το λαϊκίστικο τρόπο για τη δουλειά που κάνει, και εγώ λέω το εξής,
ο πρόεδρος μας είναι έμπορος. Αν έχει χρήματα, τα έχει αποκτήσει από τη δουλειά του. Δεν έκλεψε και δεν πίεσε κανέναν να αγοράσει αυτά που πουλάει. Ας μας πούνε λοιπόν αυτοί που ψηφίζουν τα άλλα τα κόμματα, το δικό τους αρχηγό, τι επάγγελμα κάνει. Αν αύριο το πρωί, λέω, αν δεν ψηφιστεί ο Ανδρουλάκης, δεν ψηφιστεί ο Μητσοτάκης, τι επάγγελμα θα κάνουν αυτοί. Δεν έχουν δυστυχώς επάγγελμα, είναι ανεπάγγελτη πολιτική. Ο δικός μας ο αρχηγός δεν έχει επάγγελμα. Αν για τον ΑΒ λόγο ο κόσμος μια, δυο, τρεις φορές δεν το ψηφίσει, το λέει ο ίδιος. Εγώ θα αποχωρήσω. Το λέει ο ίδιος. Αν ο κόσμος δεν με πιστέψει, δεν με μεγαλώσει σαν κόμμα, εγώ θα φύγω από την πολιτική. Εγώ έχω δουλειά να κάνω. Και χρήματα έχει, δόξα τω Θεώ, και σπίτι έχει τα πάντα. Δεν χρωστάει. Και δεν είναι από μεγάλο τζάκι. Είναι ένας άνθρωπος, παιδί μεταναστών. Σήμερα γνωρίζουμε το καθενός το τζάκι. Παιδί μεταναστών. Δεν τρέπεται να το λέει. Φτωχόπεδο που έγινε αυτός που έγινε με τη δουλειά του και με την καπατσοσύνη του. Οι άλλοι όλοι είναι παιδιά του κομματικού σωλήνα. Ποιος είναι ο κύριος Ανδρουλάκης? Ο κύριος Ανδρουλάκης να μας πείτε αν έχει ένα ένσημο στη ζωή του. Ένα ένσημο. Όχι παραπάνω. Ένα ένσημο. Γιατί λοιπόν να ψηφίσω εγώ Ανδρουλάκη? Λέω για τον Ανδρουλάκη, έτσι. Και δεν το μιλάω, δεν μιλάω σε προσωπικό, αλλά δυστυχώς όταν ας πούμε εκτίθεσαι και λες ότι εγώ θα δώσω λύσεις σε αυτή τη μεγάλη παράταξη και ο ίδιος δεν ξέρει τι θα πει φτώχεια, δεν θα ξέρει τι θα πει εργασία, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να μου προτείνει εμένα τις λύσεις? Θα μου μιλήσει αυτός που δεν έχει μυστικός μείνει ποτέ του? Κρίμα δεν είναι. Το ίδιο και ο Μητσοτάκης φυσικά, έτσι και να μην τους βάζουμε όλους. Εγώ τουλάχιστον και ο Κουτσούμπας, άμα πούμε για την αριστερά. Και ο Τσίπρας. Γίναν παιδιά της ολιγαρχίας. Η ελληνική λύση δεν είναι κόμμα της ολιγαρχίας. Και την καταγγέλνει συνέχεια. Αν προσέξετε τη ρητορική που χρησιμοποιεί ο πρόεδρος, δεν είναι ακραίος. Μάλιστα μιλάει για ολιγαρχία των Αθηνών. Μιλάει για κατεστημένα. Μιλάει για κρατικοποίηση της ενέργειας, μιλάει για κρατικοποίηση την παιδεία επιτέλους να μην περάσει, όχι να απογορεύεται, να μην περάσει σε ξένια ιδιωτών, η υγεία, η ενέργεια, όλα αυτά τα πράγματα μιλάει λοιπόν για κρατικοποίηση. Μπορείτε να μου πείτε ποιος άλλος μιλάει για κρατικοποίηση? Σίγουρα όχι δεξιός. Σίγουρα. Κύριε Τζαβάλη, δρέτε μου την ευκαιρία σας να χρησιμοποιήσω την επαγγελματική σας ιδιότητα, μιας και προέρχεστε από τα σώματα ασφαλείας, και να πούμε όσον αφορά την ασφάλεια σε τοπικό επίπεδο στη Ροδόπη, μιας και έχουμε πολλά φαινόμενα λόγω της λάθρομετανάστευσης με τους διακινητές και το πρόσφατο περιστατικό και με τον πυροβολισμό του αστυνομικού σε διακινητή. Πώς βλέπετε την όλη κατάσταση και τι λύσεις προτείνει η ελληνική λύση αναφορικά με το θέμα της λάθρομετανάστευσης αλλά και της δημόσιας ασφάλειας? Κοιτάξτε, η θέση της ελληνικής λύσης και του που την έχει αναφέρει πολλές φορές ο πρόεδρος είναι ότι η αστυνομία κάποια στιγμή πρέπει να είναι αστυνομία. Να αστυνομεύει σύμφωνα με το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους. Οπωσδήποτε ο υπερβάλλον ζήλος δεν είναι μέσα στις αρμοδιότητες. Αν πάρουμε όμως αυτά τα συμβάντα που έχουν γίνει στο νομό μας τελευταία, διαπιστώνουμε το εξής. Φυσικά έχει επιληφθεί και η δικαιοσύνη και υπηρεσιακά και ο αστυνομικός θα γίνει κάποια ΕΔΕ γύρω από αυτό το συμβάν. Εγώ σαν πολίτης μιλώ, όχι σαν υποψήφιος, σαν πολίτης. Θα ήθελα να υπάρχει αστυνόμευση, πραγματική αστυνόμευση. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχουμε, η παραβατικότητα έχει αυξηθεί. Και η ντόπια, αλλά και η εισαγόμενη. Δυστυχώς στην Ελλάδα παρατηρείται εγκληματικότητα, παρατηρείται σε τέτοιο σημείο που λέμε υπάρχει αστυνομία. Εγώ δεν θα πω αν υπάρχει αστυνομία, γιατί αστυνομία υπάρχει. Αν αφήσουν την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της, ο αστυνομικός να κάνει τη δουλειά του, πιστεύω θα την κάνει και θα την κάνει καλά. Αν θέλουμε λοιπόν αστυνομία να μην κρατάει όπλα και να κρατάει δεν ξέρω τι λουλούδια, ας μας πούν να κάνουμε και αστυνομία να τους έχουμε προσκόπους. Εγώ ξέρω η αστυνομία είναι ο νόμος. Ο νόμος πρέπει να κρατάει όπλο. Φυσικά να ξέρει πού το χρησιμοποιεί. Αλλά πείτε μου σας παρακαλώ, τι όρια έχει ο αστυνομικός, πότε πυροβολεί, πότε δεν πυροβολεί. Αν ψάξουμε το νομικό πλαίσιο, θα δούμε το εξής. Για να πυροβολήσει κάποιος αστυνομικός, πρέπει να με δει εμένα, να έχω όπλο και να το σημαδεύω.
Μα άμα φτάσω στο σημείο εγώ να σημαδέψω τον αστυνομικό, χαιρέτα μου τον Πλάτανο. Θυμάστε πρόσφατα στη Θεσσαλονίκη κυνηγούσε κάποιος αστυνομικός ένα περιπολικό. Κυνηγούσαν έναν Ρωμά με το αγροτικό αυτοκίνητο. Δεν σταματούσε ο Ρωμά. Κυνηγούσαν οι μηχανές αστυνομίας και άρχισαν να κάνει επικίνδυνους ελιγμούς με αποτέλεσμα κινδυνεύανε οι αστυνομικοί να σκοτωθούν. Πυροβόλησε κάποιος. Χτύπησε το παιδί. Τι είπανε στα μέσα ενημέρωση. Μα ήταν 16 χρονών. Με συγχωρείτε. Αν κάποιος 16χρονος έχει πιστόλι, δεν σα σκοτώνει. Δηλαδή, τι θα πει η σφαίρα. Από 17 και κάτω δεν σκοτώνει. Από 18 και μετά σκοτώνει η σφαίρα. Ένας που κρατάει το όπλο πρέπει να αντιμετωπιστεί κανονικά όπως πρέπει να αντιμετωπιστεί. Αν θέλουμε να έχουμε αστυνομία. Αν δεν θέλουμε να έχουμε αστυνομία, να την καταργήσουμε την αστυνομία. Και τα λεφτά θα τα κάνουμε κάτι άλλο. Γνώμη μου. Και σαν πολίτης μιλάω και σαν υποψήφιος. Η ελληνική λύση είναι υπέρ λοιπόν της αστυνομίας, όχι της άδικης αστυνομίας, της αστυνομίας όμως που θα είναι πραγματικά αστυνομική. Για να νιώσουμε ασφαλείς και εμείς στα σπίτια μας. Δεν είναι λογική να μιλάει ο υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ δημόσιας τάξης και να λέει όταν θα μπει κάποιος στο σπίτι σας να γυρίσετε πλευρό. Με συγχωρείτε. Εγώ προσωπικά, αν μπει κάποιος στο σπίτι μου, ό,τι έχω θα το χτυπήσω. Δεν θα πω να γυρίσω την πλάτη. Δεν μπορεί να μου κάνει κακό το παιδί μου, τη γυναίκα μου ή εμένα και να τον πω γυρνώ πλάτη. Αυτά ας γυρίσουν πλάτη αυτοί που το δέχονται. Εγώ προσωπικά, σαν Τζαβάρας Όδρος, δεν θα γυρίσω πλάτη. Με ό,τι μπορώ να το χτυπήσω, να το χτυπήσω. Και ας πάω μετά φυλακή. Λέγεται ότι το κόμμα σας έχει μεγάλη αποδοχή, ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα και λόγω της λαθρομετανάστευσης που είναι πολύ έντονη και λόγω του ότι έχουν αναπτυχθεί και τα έντονα πατριωτικά αισθήματα, όπως βλέπουμε έχει γίνει και με το κόμμα του Κασιδιάρη, που αν κατέβαινε στη Βουλή ίσως παρουσίαζε μια αρκετά μεγάλη άνοδο. Εσείς θεωρείτε ότι εκφράζεται μια μερίδα Ελλήνων αναφορικά με στα εθνικά θέματα? Κοιτάξτε, πολλά πράγματα εμείς οι Έλληνες τα έχουμε παρεξηγήσει. Όποιος είναι χριστιανός και μιλάει κάποιος άνθρωπος που δεν έχω ιδιαίτερη σχέση με την Εκκλησία, έχω πνευματικό παπά, αλλά δεν έχω ιδιαίτερη σχέση με την Εκκλησία. Για τους δικούς μου λόγους. Είμαι χριστιανός όμως. Αν κάποιος αγαπάει τη χώρα του, θεωρείται δεξιός, θεωρείται φασίστας. Σε καμία περίπτωση δεν είμαι φασίστας. Οι άνθρωποι που με ξέρουν από κοντά ξέρουν πόσο δημοκρατικός είμαι. Αυτό συμβαίνει σε όλους σχεδόν τους Έλληνες. Η Βόρεια Ελλάδα είχε την ατυχία να προδοθεί από το ΣΥΡΙΖΑ. Πριν προδοθεί από το ΣΥΡΙΖΑ, προδόθηκε από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Γιατί το κερασάκι στην τούρτα το έβαλε ο Τσίπρας, αφού είχαν όμως τα προσύμφωνα υπογράψει και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Απλώς ο ΣΥΡΙΖΑ, ο Τσίπρας, έκανε τη συμφωνία των Πρεσπών, ουσιαστικά τα προσύμφωνα τα έκανε συμβόλαια κανονικά. Αυτό που ετοιμάζουν τώρα στο μοίρασμα το Αιγαίο η Νέα Δημοκρατία, πάλι με το ΣΥΡΙΖΑ, με το ΠΑΣΟΚ, οι συνέτεροι, οι λεγόμενοι συνέτεροι. Ο κόσμος λοιπόν της Βόρειας Ελλάδας αισθάνθηκε προδομένος. Ο κόσμος της Βόρειας Ελλάδας επίσης αισθάνεται και την πίεση που υπάρχουν από τους λαθρομετανάστες. Αν προσέξετε, τα διάφορα κιτ τα φτιάχνουν στη Βόρεια Ελλάδα. Έχουμε γεμίσει διάφορα κιτ. Αν έχουν σκοπό και σχέδιο, επειδή ερημούσαν τα χωριά μας, να μας φέρουν από δάφτους, να μας το πούνε. Ότι τα σπίτια σας που είναι άδεια στα χωριά ή τα χωράφια σας που δεν καλλιεργείται, να τα δώσουμε σε αυτούς. Ας μας το πούνε όμως. Μην μας κοροϊδεύουνε. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τη λογική του να έρθει κάποιος μετανάστης, κάποιος φτωχός. Γιατί και αυτός που έρχεται ο φουκαράς δεν έρχεται γιατί ξύπνησε ένα πρωί και λέει θα πάω στην Ελλάδα εγώ ή θα πάω στην Ευρώπη. Οι συνθήκες που κάνανε, οι μεγάλες δυνάμεις που έχουν κάνει εμφύλιο στη χώρα του, τον οδήγησαν εκεί που τον οδήγησαν. Όταν πας όμως σε μια ξένη χώρα, επειδή είμαστε από κάποιο νομό που έχει στείλει πάρα πολύ κόσμο μετανάστες στη Γερμανία, στο Βέλγιο, παντού. Εγώ προσωπικά έχω παιδιά που είναι στο εξωτερικό. Λοιπόν, πήγαν όμως με διαβατήριο, πήγανε και δουλεύουνε και εκεί που πάνε αφομοιώνονται με το σύστημά τους. Δεν μπορεί να πει η κόρη μου η μία ότι ξέρεις εγώ στην Ελλάδα είχα μάθει έτσι. Οι άνθρωποι που έρχονται όμως αυτοί από τον τόπο που έρχονται είτε είναι Αφγανιστάν, Πακιστάν και τα υπόλοιπα προσπαθούν τα δικά τους ήθη και έθιμα, τον δικό τους πολιτισμό να μας τον επιβάλλουν σε εμάς. Αυτό είναι που με στεναχωρεί.
Δεν με στεναχωρεί σαν εμφάνιση ο μετανάστης. Με στεναχωρεί που αυτός προσπαθεί να μου επιβάλλει τα δικά του πιστεύω. Αν θέλει λοιπόν αυτός να ενταχθεί, είναι άλλο πράγμα. Εκεί υπάρχουν διαδικασίες που πρέπει να, αν θα πρέπει να πάρει πολιτικό άσυλο κτλ. Κτλ. Αυτό το τσούρμο όλοι μαζί και ότι βγει, εμένα δεν μ' αρέσει. Και αν χαρακτηρίζομαι φασίστας, φασίστας. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Και επαναλαμβάνω, εγώ το σώι μου το μισό ήταν στη Γερμανία και έχω παιδιά και στην Πορτογαλία και στη Γερμανία. Κύριε Τζαβάρα, κλείνοντας, θα ήθελα να μου πείτε τι είναι αυτό που λέτε εσείς στους τηλεθεατές, ποιο κάλεσμα τους απευθύνετε, ώστε να στηρίξουν την ελληνική λύση, αλλά και εσάς. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε κάνει ένα καλό ψηφοδέλτιο. Τα παιδιά τουλάχιστον είναι σοβαρότατα οι υποψήφοι, είναι πάρα πολύ καλοί κύριοι. Πιστεύω σε αυτούς, για να μην μιλήσω για τον εαυτό μου, έτσι. Φέρω ο κόσμος της αγροτιάς, ο κόσμος, ο μικρομεσαίος, ο επαγγελματίας, αυτός που τόσα χρόνια γελάστηκε από τα τρία κόμματα αυτά, να δώσει μια ευκαιρία στον Κυριάκο Βελόπουλο. Μια ευκαιρία. Δεν ζητάει τίποτα άλλο. Να καθίσει να ακούσει τις θέσεις μας. Δεν είχε την ευκαιρία στα τελευταία τέσσερα χρόνια να ακούσει τις θέσεις της ελληνικής λύσης. Πριν πάει να ψηφίσει, ας μας πιάσει έναν-έναν. Δεν θέλει να μας πιάσει, ας μπει στο ίντερνετ μέσα. Τώρα υπάρχει τεχνολογία που μπορεί να διαβάσει τις θέσεις μας. Έχουμε πρόγραμμα που είναι σχεδόν 380-400 σελίδες. Μπορεί να μπει μέσα και να δει τις προτάσεις μας, όχι τις θέσεις μας. Γιατί άλλο οι θέσεις, άλλο οι προτάσεις. Εμείς πάμε κοστολογημένα. Λέμε αυτά τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν λέμε λεξούλες ωραίες για να πούνε, τις είπαμε τις λέξεις αυτές, τι ωραία πείσαμε. Όχι. Κοστολογημένα προγράμματα. Όλα με το όνομά τους. Λύσεις. Τι θα συμβεί στα σώματα ασφαλείας. Τι θα γίνει για την οικονομία. Τι θα γίνει για την αγροτιά. Τι θα γίνει τη δικαιοσύνη. Γιατί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, πιστεύω, και το ξέρουμε όλοι μας, και με το θέμα δικαιοσύνης. Όλα αυτά μπορεί να μπει στο ίντερνετ, να τα διαβάσει και μετά να αποφασίσει. Μία ευκαιρία όμως πραγματικά αξίζει. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τζαβάρα. Εγώ σας ευχαριστώ, κυρία μου.